Περίμενε γιατί με κατουράει. Όχι, εντάξει, κάτι ένιωσα ζεστό. Λοιπόν, είμαστε εδώ, το Little Shelter. Είμαι με την Έλσα και τη Ρία, εδώ τα κορίτσια μου που ελέγχουν το χώρο, φροντίζουν τα ζώα. Ήρθαμε εδώ λοιπόν γιατί ετοιμάζουμε ένα πολύ ωραίο event στις 6 Απριλίου, το οποίο θα ξεκινήσει από τις 10 το πρωί μέχρι τις 6 το απόγευμα, για να μαζέψουμε χρήματα, να ενισχύσουμε λοιπόν αυτό το έργο που κάνουν, το πολύ σημαντικό, το οποίο θέλω να μας πεις κάποιες λεπτομέρειες. Γεια σου Ιφηγένεια, εμείς είμαστε από το Little Shelter. Έχουμε ως επιτοπλίστων σκυλάκια και γατάκια και κοτούλες έχουμε και γενικότερα σε περιπτώσεις ανάγκης όπως είναι πυρκαγιές και πλημμύρες. Υποδεχόμαστε και φροντίζουμε για λίγο χρόνο και κάποια ζώα που είναι σε ανάγκη, έως ότου πάνε μετά στο σπίτι τους. Στην ουσία αυτό κάνει το καταφύγιό μας. Περισυλλέγει, περιθάλπτει, τυρώνει και κατόπιν προωθεί για υιοθεσία τα πλάσματα αυτά, ώστε να πάνε στο παντοτινό του σπίτι και να σώσουμε μετά άλλα που μας περιμένουν. Εκείνη την ημέρα όλοι οι καλλιτέχνες του στούντιο θα έχουμε ετοιμάσει σχέδια, τα οποία θα είναι σε ειδικά μειωμένες τιμές, ώστε όποιος έρθει και κάνει το τατού του μπορεί να βάλει τα χρήματα κατευθείαν στο κουτί που θα υπάρχει για το Little Shelter. Επίσης τα έσοδα του piercing θα δοθούν εκεί. Σας περιμένουμε όλους.